Πόσες φορές ένιωσες ότι κάνεις τα σωστά πράγματα, αλλά η ζωή δεν αλλάζει, και αν το πρόβλημα δεν είναι αυτό που κάνεις, αλλά αυτό που νιώθεις, και αν αυτή ακριβώς η αίσθηση αυτή τη στιγμή γράφει ήδη το αύριό σου. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μια μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς το συναίσθημα που κατοικείς τώρα γίνεται η πραγματικότητα που θα ζήσεις μετά. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί βρίσκεται το σημείο που οι περισσότεροι σταματούν και χάνουν όλη τη δύναμη. Πριν προχωρήσουμε, πάρε μια μικρή παύση, μια ανάσα και άφησε για λίγο έξω ό,τι συμβαίνει γύρω σου. Πριν σου πω οτιδήποτε, άφησε για λίγο ό,τι νομίζεις ότι είναι αλήθεια. Υπάρχει κάτι που δεν σου έμαθαν ποτέ κι όμως το χρησιμοποιείς κάθε μέρα χωρίς να το καταλαβαίνεις. Και όχι, δεν σου λείπει προσπάθεια, σου λείπει κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Ας ξεκινήσουμε. Υπάρχει κάτι βαθιά ριζωμένο μέσα μας, τόσο γνώριμο που ποτέ δεν το αμφισβητήσαμε. Από μικροί μας έμαθαν ότι ο κόσμος λειτουργεί με μία συγκεκριμένη σειρά. Πρώτα βλέπεις, μετά πιστεύεις. Πρώτα αποδεικνύεται κάτι και μόνο τότε σου επιτρέπεται να νιώσεις ασφάλεια, σιγουριά, εμπιστοσύνη. Μας έμαθαν να περιμένουμε τα γεγονότα για να δικαιώσουμε τα συναισθήματά μας. Να αφήνουμε το έξω να καθορίζει το μέσα. Όμως εδώ βρίσκεται το μεγάλο παράδοξο. Η πραγματικότητα δεν λειτουργεί με αυτή τη λογική. Δεν ανταποκρίνεται σε ό,τι περιμένεις, αλλά σε ό,τι ήδη θεωρείς αληθινό. Δεν ακολουθεί τη σκέψη σου, αλλά την εσωτερική σου κατάσταση. Το μέλλον δεν ακούει τις επιθυμίες σου. Ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι τώρα, στο πώς κατοικείς τη στιγμή, στο τι νιώθεις φυσικό και αδιαμφισβήτητο μέσα σου. Οι περισσότεροι άνθρωποι νομίζουν ότι δημιουργούν τη ζωή τους με τη σκέψη, με στόχους, με σχέδια, με λογική ανάλυση. Κι όμως, δύο άνθρωποι μπορούν να σκέφτονται το ίδιο πράγμα και να ζουν εντελώς διαφορετικές πραγματικότητες. Γιατί αυτό που κάνει τη διαφορά δεν είναι η σκέψη, αλλά η κατάσταση ύπαρξης που τη συνοδεύει. Το συναίσθημα που κρύβεται από κάτω. Η αίσθηση του είμαι ή του δεν είμαι ακόμα. Και εδώ εμφανίζεται το αόρατο εμπόδιο. Θέλουμε αγάπη, αλλά τη νιώθουμε σαν κάτι που λείπει. Θέλουμε αυθονία, αλλά μέσα μας υπάρχει μια μόνιμη επιφύλαξη. Θέλουμε ελευθερία, αλλά τη βιώνουμε σαν μακρινό ενδεχόμενο. Έτσι, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, ζούμε σε μια διαρκή αναμονή, σε ένα όχι ακόμα. Και αυτό το όχι ακόμα γίνεται το μήνυμα που στέλνουμε στη ζωή. Γιατί η πραγματικότητα δεν δημιουργείται από αυτό που ελπίζεις να συμβεί, αλλά από αυτό που έχεις ήδη αποδεχτεί ως αλήθεια μέσα σου. Και ό,τι περιμένεις να έρθει, το σπρώχνεις πιο μακριά. Υπάρχει μια δύναμη που σχεδόν κανείς δεν σου έμαθε να παρατηρεί. Όχι γιατί είναι αδύναμη, αλλά γιατί είναι τόσο κοντά σου, τόσο φυσική, που περνά απαρατήρητη. Δεν έχει να κάνει με προσπάθεια. Δεν σχετίζεται με αγώνα, πειθαρχία ή το διαρκές πρέπει να προσπαθήσω περισσότερο. Δεν απαιτεί να δουλεύεις σκληρά, ούτε να πιέζεις τον εαυτό σου μέχρι εξάντλησης. Κι όμως είναι η δύναμη που διαμορφώνει αθόρυβα τη ζωή σου, μέρα με τη μέρα. Αυτή η δύναμη είναι το συναίσθημα, όχι ως ένταση, αλλά ως αποδοχή πραγματικότητας, ως εσωτερική βεβαιότητα, ως εκείνη τη σιωπηλή κατάσταση μέσα σου που λέει «έτσι είναι», όχι «μακάρι να γίνει», όχι «ελπίζω να έρθει», αλλά μια αίσθηση τόσο φυσική που δεν χρειάζεται να αποδειχθεί. Εδώ γίνεται συχνά μια μεγάλη παρανόηση. Όταν ακούμε τη λέξη συναίσθημα,
Ο νους πηγαίνει στη θετική σκέψη, στις επιβεβαιώσεις, στη φαντασίωση ενός καλύτερου αύριο. Όμως αυτό δεν είναι δημιουργία, είναι διαφυγή, γιατί μπορείς να σκέφτεσαι θετικά και ταυτόχρονα να νιώθεις βαθιά ανασφάλεια. Μπορείς να οραματίζεσαι αυθονία και μέσα σου να υπάρχει μια μόνιμη αίσθηση έλλειψης. Και τότε, όσο και αν προσπαθείς, αυτό που τελικά επικρατεί είναι εκείνο που νιώθεις ως αλήθεια. Το συναίσθημα που μιλάμε εδώ δεν είναι ενθουσιασμός, δεν είναι χαρά που έρχεται και φεύγει. Είναι η βάση πάνω στην οποία στέκεσαι. Είναι το υπόβαθρο της ύπαρξής σου. Εκείνη η αθόρυβη πεποίθηση που καθορίζει τι θεωρείς πιθανό, τι φυσιολογικό, τι για σένα. Και αυτή η βάση δεν αλλάζει με προσπάθεια. Αλλάζει μόνο όταν αποδεχτείς κάτι εσωτερικά, χωρίς αντίσταση. Κοίτα τη ζωή σου όπως είναι τώρα. Τα μοτίβα, τις σχέσεις, τις ευκαιρίες, τα όρια που επαναλαμβάνονται δεν εμφανίστηκαν τυχαία. Δεν είναι αποτέλεσμα τύχης ή συγκυριών. Είναι το αποτύπωμα καταστάσεων που κάποτε ένιωσες φυσικές, ίσως χωρίς καν να το συνειδητοποιείς. Καταστάσεων που εγκαταστάθηκαν μέσα σου σαν «έτσι είναι τα πράγματα». Και εδώ βρίσκεται η αλήθεια που δύσκολα δεχόμαστε. Η ζωή σου σήμερα είναι το αποτύπωμα όσων ένιωσες χθες χωρίς να το καταλάβεις. Αν κοιτάξεις τη ζωή σου με ειλικρίνεια, χωρίς κριτική και χωρίς δικαιολογίες, θα αρχίσεις να βλέπεις ένα μοτίβο, οι σχέσεις που έρχονται και φεύγουνε, ο τρόπος που κινείται το χρήμα, οι ευκαιρίες που εμφανίζονται ή δεν εμφανίζονται. Τίποτα από αυτά δεν είναι μεμονωμένο, δεν είναι τυχαία γεγονότα που απλώς σου συνέβησαν. Είναι κομμάτια του ίδιου καθρέφτη. Κάποιες από τις μεγαλύτερες αλλαγές στη ζωή σου δεν ήρθαν μέσα από κόπο ή εξάντληση. Δεν πάλεψες για κάθε τι που έχεις. Πολλά πράγματα μπήκαν στη ζωή σου σχεδόν αθόρυβα. Μια γνωριμία που έτυχε. Μια ευκαιρία που άνοιξε χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια. Μια σχέση που εξελίχθηκε φυσικά. Και αν είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου, θα παρατηρήσεις ότι αυτά τα πράγματα ήρθαν όταν βαθιά μέσα σου ένιωθες ότι ήταν φυσιολογικά, ότι έτσι γίνεται. Το ίδιο ισχύει και για ό,τι δεν ήρθε ποτέ, για όσα μοιάζουν πάντα δύσκολα, μακρινά ή προσωρινά, για εκείνα που χρειάζονται συνεχώς αγώνα για να διατηρηθούν. Δεν είναι επειδή δεν προσπάθησες αρκετά, είναι επειδή σε κάποιο επίπεδο δεν τα ένιωθες σταθερά μέσα σου. Δεν τα είχες εντάξει στην εικόνα του ποιος είσαι και τι σου αναλογεί. Οι σχέσεις που βιώνεις αντανακλούν το πώς έχεις μάθει να αισθάνεσαι για τη σύνδεση, την οικειότητα, την αξία σου. Τα χρήματα αντανακλούν την εσωτερική σου αίσθηση ασφάλειας και ροής. Οι ευκαιρίες που παρουσιάζονται αντικατοπτρίζουν το πόσο ανοιχτός ή περιορισμένος αισθάνεσαι απέναντι στη ζωή, όχι θεωρητικά, υπαρξιακά. Εδώ βρίσκεται μία αλήθεια που συχνά παρεξηγούμε. Η ζωή δεν λειτουργεί σαν σύστημα ανταμοιβής. Δεν σου δίνει περισσότερα επειδή προσπάθησες, ούτε σου στερεί επειδή απέτυχες. Η ζωή λειτουργεί σαν καθρέφτης. Σου επιστρέφει με ακρίβεια και συνέπεια αυτό που θεωρείς φυσιολογικό να υπάρχει στην καθημερινότητά σου. Γι' αυτό και δεν παίρνεις αυτό που θέλεις. Παίρνεις αυτό που θεωρείς φυσιολογικό. Υπάρχει ένα λάθος τόσο συνηθισμένο που οι περισσότεροι δεν το αναγνωρίζουν καν ως λάθος. Το θεωρούν προσπάθεια, το θεωρούν θετική στάση, κι όμως είναι ο λόγος που πολλοί άνθρωποι μένουν στο ίδιο σημείο όσο και αν δουλεύουν εσωτερικά. Το λάθος αυτό δεν έχει να κάνει με έλλειψη γνώσης, ούτε με έλλειψη θέλησης. Έχει να κάνει με μια βαθιά εσωτερική σύγκρουση. Οι άνθρωποι οραματίζονται αυθονία, αλλά μέσα τους υπάρχει μια μόνιμη αίσθηση έλλειψης. Μιλούν για ελευθερία, αλλά νιώθουν παγιδευμένοι. Εκφράζουν την επιθυμία για αγάπη, όμως η καθημερινή τους αίσθηση είναι η μοναξιά. Έτσι, ενώ σε επίπεδο σκέψης κινούνται προς τα μπροστά, σε επίπεδο ύπαρξης παραμένουν στο ίδιο σημείο. Και η ύπαρξη πάντα προηγείται.
Εδώ αποκαλύπτεται μία αλήθεια που συχνά παραβλέπουμε. Το συναίσθημα ακυρώνει τη σκέψη. Μπορείς να λες ό,τι θέλεις. Μπορείς να σκέφτεσαι σωστά. Μπορείς ακόμη και να πιστεύεις ότι έχεις αλλάξει, αλλά αν στο βάθος νιώθεις κάτι διαφορετικό, αυτό είναι που τελικά εκπέμπεις και αυτό είναι που συναντάς ξανά και ξανά στη ζωή σου. Η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται σε προθέσεις, δεν ακολουθεί τις δηλώσεις σου, ανταποκρίνεται στο ισχυρότερο σήμα που εκπέμπεις και αυτό το σήμα είναι το συναίσθημα που κουβαλάς αθόρυβα μέσα σου. Εκείνο που δεν λες δυνατά, εκείνο που θεωρείς δεδομένο, εκείνο που έχει γίνει η κανονικότητά σου. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι μιλούν για αλλαγή αλλά βιώνουν επανάληψη. Γιατί αλλάζουν τις λέξεις, όχι τη βάση. Αλλάζουν τις σκέψεις, όχι την αίσθηση. Και όσο αυτή η αίσθηση παραμένει ίδια, ο κόσμος δεν έχει κανέναν λόγο να αλλάξει. Εδώ δεν πρόκειται για αυτοϋπονόμευση με την έννοια που συνήθως ακούμε. Δεν σαμποτάρεις συνειδητά τα όνειρά σου. Κάνεις κάτι πιο απλό και πιο ειλικρινές. Τα αποκαλύπτεις, γιατί ό,τι νιώθεις ως αλήθεια, αυτό ακριβώς γίνεται ο χάρτης της ζωής σου. Όταν λέμε νιώθω σαν να είναι ήδη εδώ, οι περισσότεροι το παρεξηγούν. Το μεταφράζουν σε εικόνες, σε οράματα του μέλλοντος, σε σενάρια που παίζουν στο μυαλό τους σαν ταινία. Όμως υπάρχει μια λεπτή αλλά καθοριστική διαφορά ανάμεσα στο όραμα και την ανάμνηση. Το όραμα έχει ένταση, προσδοκία, προσπάθεια. Η ανάμνηση έχει ηρεμία, έχει βάρος, έχει φυσικότητα, δεν προσπαθεί να πείσει, απλώς υπάρχει. Το ζητούμενο δεν είναι να δεις το μέλλον. Δεν είναι να φανταστείς μια καλύτερη εκδοχή της ζωής σου από απόσταση. Είναι να την κατοικήσεις. Να μπεις μέσα της εσωτερικά όπως μπαίνεις σε ένα δωμάτιο που ήδη γνωρίζεις. Χωρίς ενθουσιασμό, χωρίς αμφιβολία, χωρίς την ανάγκη να το επιβεβαιώσεις. Γιατί ό,τι είναι πραγματικό για σένα δεν χρειάζεται να αποδειχθεί. Ένα συναίσθημα που ταιριάζει δεν φωνάζει, δεν έχει αγωνία, δεν σε τραβά μπροστά με λαχτάρα. Αντίθετα, σε γιώνει, σε ησυχάζει. Μοιάζει με εκείνη την αίσθηση που έχεις όταν κάτι στη ζωή σου έχει ήδη τακτοποιηθεί, όταν δεν το σκέφτεσαι πια, όταν πάβει να είναι θέμα. Αυτό είναι το σημείο όπου το συναίσθημα σταματά να φαίνεται ψεύτικο και αρχίζει να γίνεται οικείο. Στην αρχή μπορεί να μοιάζει σαν να υποκρίνεσαι, σαν να λες μια ιστορία που δεν έχει ακόμα συμβεί, αλλά όσο παραμένεις εκεί χωρίς να πιέζεις, χωρίς να απαιτείς αποτέλεσμα, κάτι αλλάζει. Η αίσθηση βαθαίνει, μαλακώνει και ξαφνικά δεν προσπαθείς να νιώσεις κάτι, το νιώθεις. Όχι με ένταση, αλλά με σταθερότητα. Όχι σαν ελπίδα, αλλά σαν δεδομένο. Και τότε συμβαίνει η μετάβαση. Δεν το κυνηγάς πια, δεν το περιμένεις, δεν το οραματίζεσαι, το αναγνωρίζεις. Σαν κάτι που έχει ήδη αφήσει το αποτύπωμά του μέσα σου. Γιατί όταν κάτι πάψει να μοιάζει με όνειρο, αρχίζει να γίνεται ιστορία. Όταν ακούμε τη λέξη φαντασία, η πρώτη εικόνα που έρχεται στο μυαλό είναι συχνά μία απόδραση. Ένα μέσο να ξεφύγουμε από την πραγματικότητα, να ονειρευτούμε κάτι που δεν υπάρχει, να γεμίσουμε το χρόνο μας με εικόνες που δεν θα γίνουν ποτέ αληθινές. Και όμως, αυτή είναι μία παρανόηση τόσο βαθιά που κρατά τους περισσότερους ανθρώπους μακριά από την αληθινή δύναμη τους. Η φαντασία δεν είναι απόδραση. Είναι το εργαστήριο της πραγματικότητας. Κοίτα γύρω σου και δες τα μεγαλύτερα επιτεύγματα της ανθρωπότητας. Κάθε ουρανοξύστης, κάθε έργο τέχνης, κάθε επιτυχία που θεωρείς δεδομένη, ξεκίνησε αόρατα. Δεν υπήρχε στην αρχή με μορφή αντικειμένου ή γεγονότος. Υπήρχε μόνο σαν εικόνα, σαν αίσθηση, σαν δυνατότητα μέσα στην ανθρώπινη φαντασία. Κάθε πράγμα που υπάρχει πρώτα κατοικήθηκε στο μυαλό πριν βρει τη θέση του στον κόσμο. Και εδώ βρίσκεται το κλειδί. Η φαντασία δεν φτιάχνει κάτι από το τίποτα. Δεν επιβάλλει μορφή ή αποτέλεσμα. Στην ουσία θυμάσαι κάτι που έρχεται.
Όταν φαντάζεσαι, δεν δημιουργείς το μέλλον. Δεν το κατασκευάζεις με προσπάθεια ή με θέληση. Το παρατηρείς, το κατοικείς, του δίνεις χώρο να υπάρξει μέσα σου. Σαν να ανοίγεις την πόρτα και να λες «εντάξει, μπορείς να έρθεις». Και όταν το κάνεις αυτό με συναίσθημα, με βεβαιότητα και χωρίς αντίσταση, το αόρατο αρχίζει να παίρνει μορφή. Δεν είναι μαγεία, δεν είναι τυχαίο, είναι ο φυσικός νόμος της ύπαρξης. Ό,τι έχεις ήδη δώσει άδεια να υπάρξει μέσα σου, θα βρει τον δρόμο του να εμφανιστεί έξω. Σκέψου τη φαντασία σαν ένα εργαστήριο χωρίς όρια. Εδώ δεν χρειάζεσαι αποδείξεις, ούτε αποτελέσματα, ούτε καν χρονικούς περιορισμούς. Όλα επιτρέπονται. Αλλά δεν είναι παιχνίδι. Είναι η αθόρυβη διαδικασία με την οποία η πραγματικότητα παίρνει μορφή πριν γίνει ορατή. Και γι' αυτό κάθε φορά που νιώθεις ότι φαντάζεσαι κάτι που δεν υπάρχει ακόμα, να θυμάσαι, δεν δημιουργείς το μέλλον. Του δίνεις άδεια να υπάρξει. Όταν το κατοικήσεις μέσα σου, χωρίς πίεση ή αγώνα, το αόρατο αρχίζει να μεταμορφώνεται σε πραγματικό. Σκέψου τη ζωή σου σαν έναν καθρέφτη. Κάθε άνθρωπος, κάθε γεγονός, κάθε συνθήκη που αντιμετωπίζεις αντανακλά κάτι που ήδη υπάρχει μέσα σου. Δεν υπάρχει τίποτα έξω που να έχει δύναμη από μόνο του. Ο κόσμος δεν σου κάνει κακό ή χάρη. Απλώς επιστρέφει ό,τι έχεις ήδη αποδεχτεί, ό,τι έχεις ήδη νιώσει, ό,τι έχεις ήδη θεωρήσει φυσιολογικό. Πολλοί ζουν με την αίσθηση ότι οφείλουν να αντιδρούν στα εξωτερικά ερεθίσματα, ότι πρέπει να παλέψουν με καταστάσεις, να πείσουν ανθρώπους, να αποδείξουν ότι αξίζουν ή ότι μπορούν να τα καταφέρουν. Αυτή η αντίδραση μοιάζει σαν δημιουργία, αλλά στην πραγματικότητα είναι συνέχεια παλιών κυκλωμάτων. Είναι το παρελθόν να επαναλαμβάνεται σαν ηχό, με διαφορετική μορφή κάθε φορά. Οι περιστάσεις που βλέπεις σήμερα δεν είναι νέα. Είναι απλώς αντανάκλαση προηγούμενων πεποιθήσεων και συναισθημάτων σου. Το πρώτο βήμα για να δημιουργήσεις αληθινά είναι η αποκόλληση από τις αισθήσεις. Τα μάτια σου δείχνουν κάτι που ήδη υπήρξε. Τα αυτιά σου ακούνε ηχογραφημένες εκδόσεις του παρελθόντος. Και η συνείδησή σου συχνά τα παίρνει όλα ως πραγματικά, χωρίς να συνειδητοποιεί ότι το μόνο που αντανακλάται είναι το εσωτερικό σου. Όταν σταματήσεις να τα παίρνεις προσωπικά, όταν σταματήσεις να προσπαθείς να αλλάξεις τον καθρέφτη αντί να αλλάξεις την εικόνα μέσα σου, αρχίζεις να βλέπεις τη δύναμη που σου ανήκει πραγματικά. Η πραγματική δημιουργία δεν προέρχεται από το να αλλάξεις το έξω, προέρχεται από το να αλλάξεις το μέσα. Ό,τι βλέπεις σήμερα δεν είναι καινούριο. Είναι ήδη παλιό. Είναι η αντανάκλαση χθες, η σιωπηλή επιβεβαίωση των συναισθημάτων και των πεποιθήσεών σου. Μόλις το κατανοήσεις, κάθε σύγκρουση, κάθε απογοήτευση, κάθε περιορισμός χάνει τη δύναμή του και τότε καταλαβαίνεις δεν χρειάζεται να πολεμάς τον κόσμο, αρκεί να αλλάξεις την αίσθηση που κρατάς μέσα σου, ο καθρέφτης θα ακολουθήσει. Κάθε εικόνα που αντικρίζεις θα αρχίσει να αντανακλά αυτό που πραγματικά είσαι, όχι αυτό που φοβάσαι ή λες ότι σου λείπει. Η αποσύνδεση συχνά παρεξηγείται. Πολλοί πιστεύουν ότι σημαίνει αδιαφορία, ψυχρότητα ή φυγή από τη ζωή. Όμως δεν είναι τίποτα από αυτά. Η αληθινή αποσύνδεση δεν σε απομακρύνει από τη ζωή, σε επανασυνδέει με την ουσία της. Είναι η τέχνη να στέκεσαι μέσα στον κόσμο χωρίς να αφήνεις τα εξωτερικά γεγονότα να σε καθορίζουν. Είναι η εσωτερική αυτονομία που σου επιτρέπει να παρατηρείς χωρίς να αντιδράς αμέσως, χωρίς να παρασύρεσαι από την ορμή των καταστάσεων ή των ανθρώπων γύρω σου. Η στάση είναι απλή. Αυτό δεν με ορίζει. Δεν είσαι τα γεγονότα που συμβαίνουν. Δεν είσαι τα λόγια που σου λένε ή οι κρίσεις που δέχεσαι. Δεν είσαι οι αποτυχίες, ούτε τα εμπόδια που βρίσκονται μπροστά σου. Όλα αυτά είναι απλώς ηχό του εξωτερικού κόσμου, καθρέφτες που αντανακλούν το εσωτερικό σου. Όταν αναγνωρίζεις αυτό το γεγονός,
Το βάρος τους χάνει τη δύναμή του. Σταματάς να επενδύεις συναισθηματικά σε κάτι που δεν ανήκει στον πυρήνα σου και αρχίζεις να κινείσαι με σαφήνεια. Δεν πρόκειται για παθητικότητα, δεν είναι στάση αναμονής ή απόσυρσης. Αντίθετα, η αποσύνδεση είναι ενεργή διαδικασία. Είναι το να μπορείς να είσαι παρόν σε οποιοδήποτε γεγονός, να βιώνεις τον κόσμο χωρίς να σε παρασύρει, να διατηρείς την εσωτερική σου σταθερότητα και τη δύναμη της επιλογής. Είναι η στιγμή που συνειδητοποιείς ότι η δύναμή σου δεν εξαρτάται από το τι συμβαίνει έξω, αλλά από την εσωτερική σου κατάσταση. Και τότε ένα νέο επίπεδο ελευθερίας ανοίγει. Όταν σταματήσεις να αντιδράς, σταματάς να δίνεις στους άλλους ή στις περιστάσεις τον έλεγχο πάνω στη ζωή σου και μόνο τότε αρχίζεις να κυβερνάς. Κάθε επιλογή γίνεται αυθεντική, κάθε δράση εκφράζει την ουσία σου και κάθε εμπόδιο δεν είναι πια περιορισμός, αλλά ένας καθρέφτης που σου δείχνει την ελευθερία σου. Η αποσύνδεση δεν είναι φυγή. Είναι το κλειδί για να σταθείς μέσα στον κόσμο χωρίς να χάσεις τον εαυτό σου. Είναι η τέχνη να ζεις χωρίς να παραδίδεις την εξουσία σου στα χέρια του έξω. Πολλοί ζουν περιμένοντας το κάποτε, περιμένοντας τη στιγμή που όλα θα είναι σωστά, όταν οι συνθήκες θα ευνοούν, όταν θα νιώσουν έτοιμοι. Αυτή η παγίδα, η αναμονή για το μέλλον, είναι ένας αθόρυβος εχθρός της ζωής. Το κάποτε μεταμορφώνεται σε άλοθη, άλοθη για την έλλειψη δράσης, για την αμφιβολία, για την αίσθηση ότι δεν είναι ακόμη αρκετά έτοιμη. Και όσο περιμένεις, η ζωή περνάει, οι στιγμές ξεγλιστρούν και το τώρα γίνεται ξανά απλός προθάλαμος του μέλλοντος. Η ουσία είναι απλή, αλλά συχνά δύσκολη να γίνει κατανοητή. Όταν βάζεις τα πάντα στο αύριο, τα στερείς από το τώρα. Κάθε επιθυμία που μεταθέτεις, κάθε όνειρο που αναβάλεις, ζει μόνο σαν σκιά. Το παρόν χάνει τη δύναμή του και η ζωή συρρυκνώνεται σε αναμονή. Το μυαλό νομίζει ότι υπάρχει χρόνος, αλλά η πραγματικότητα σου δείχνει κάτι άλλο. Το τώρα είναι το μόνο μέρος όπου η δημιουργία μπορεί να συμβεί. Η μετάβαση που χρειάζεται είναι ουσιαστική. Από το θέλω στο είμαι. Δεν σημαίνει να εγκαταλείψεις τις επιθυμίες σου, αλλά να κατοικήσεις την αίσθηση ότι ήδη έχεις αυτό που επιθυμείς. Όταν νιώθεις σαν να είναι ήδη δικό σου, το μέλλον δεν γίνεται άλοθη, ούτε οι συνθήκες αποφασίζουν για σένα. Το τώρα γεμίζει με την πλήρη εμπειρία του είμαι και η ζωή αρχίζει να ανταποκρίνεται σε αυτή την αίσθηση. Κάθε φορά που περιμένεις, δίνεις δύναμη στο «ακόμα δεν είναι εδώ». Κάθε φορά που κατοικείς το συναίσθημα της ολοκλήρωσης μέσα σου, δίνεις σήμα στο σύμπαν ότι η δημιουργία έχει ήδη ξεκινήσει. Το μέλλον δεν είναι κάτι που έρχεται για να σε επιβεβαιώσει. Είναι η αντανάκλαση αυτού που ήδη ζεις εσωτερικά. Και έτσι, το τέλος της αναμονής δεν είναι απλώς μια στρατηγική. Είναι μια εσωτερική επανάσταση. Σταματάς να περιμένεις και αρχίζεις να ζεις. Σταματάς να λες κάποτε και αρχίζεις να λες τώρα. Κάθε στιγμή που νιώθεις, που είσαι, που κατοικείς τη ζωή σαν να είναι ήδη δική σου, η αναμονή εξαφανίζεται και η πραγματικότητα αρχίζει να λογοδοτεί στο συναίσθημα σου. Ό,τι βάζεις στο αύριο, το στερείς από το τώρα. Και το τώρα είναι ο μόνος τόπος όπου όλα μπορούν να γίνουν πραγματικότητα. Υπάρχει μια στιγμή κάθε βράδυ που περνάει σχεδόν απαρατήρητη, αλλά είναι η πιο ισχυρή στιγμή της ημέρας σου. Είναι η στιγμή πριν τον ύπνο, εκείνη η λεπτή γραμμή ανάμεσα στη συνείδηση και στον ύπνο, όταν ο νους αρχίζει να χαλαρώνει και το σώμα παραδίδεται στη βαρύτητα της νύχτας. Σε αυτή τη μεταβατική κατάσταση, η κριτική σκέψη υποχωρεί, οι αμυντικές στάσεις της λογικής εξασθενούν και το υποσυνείδητο γίνεται ανοιχτό σαν άγραφο χαρτί. Ακριβώς εδώ κρύβεται η μεγαλύτερη δύναμη. Κάθε συναίσθημα, κάθε εικόνα, κάθε αίσθηση που κρατάς αυτή τη στιγμή αποτυπώνεται βαθιά μέσα σου. Το υποσυνείδητο δεν αμφισβητεί.
δεν ζητά απόδειξη. Δεν αμφιταλαντεύεται ανάμεσα στο μπορεί και στο δεν μπορεί. Αποδέχεται ό,τι εισάγει σε αυτή την υπνοτική πύλη ως πραγματικότητα και αρχίζει να εργάζεται αθόρυβα για να το εκδηλώσει στην καθημερινότητά σου. Κι όμως οι περισσότεροι άνθρωποι κάνουν το αντίθετο. Πολλοί κοιμούνται κουβαλώντας άγχος, λύπες, αναμνήσεις αποτυχιών και εκκρεμότητες. Αφήνουν το μυαλό να γυρίζει σε προβλήματα και υποχρεώσεις, χωρίς να συνειδητοποιούν ότι με αυτόν τον τρόπο δίνουν ακριβώς αυτά τα σήματα στο υποσυνείδητο. Το αποτέλεσμα: το αύριο τους αντικατοπτρίζει τις τελευταίες σκέψεις πριν κλείσουν τα μάτια, όχι ό,τι επιθυμούν συνειδητά. Η μαγεία συμβαίνει όταν καταφέρεις να εισέλθεις σε αυτή την κατάσταση με σκοπό, όχι με προσπάθεια, ούτε με πίεση, ούτε με ανάγκη να δημιουργήσεις, αλλά με την ήρεμη βεβαιότητα ότι αυτό που επιθυμείς ήδη υπάρχει. Νιώσε την πληρότητα της αγάπης, την ευκολία της αυθονίας, τη γαλήνη της υγείας. Κάνε το συναίσθημα φυσικό, όπως όταν θυμάσαι μία αληθινή εμπειρία. Κράτα το μέσα σου μέχρι να σε πάρει ο ύπνος, χωρίς να κοιτάς το έξω, χωρίς να ζητάς σημάδια. Γιατί ο τρόπος που κοιμάσαι δεν είναι απλώς ξεκούραση, είναι το μυστικό εργοστάσιο της δημιουργίας. Ο τρόπος που αφήνεις τον εαυτό σου να νιώσει αυτή τη στιγμή καθορίζει το αύριο σου. Κάθε βράδυ η πύλη ανοίγει και το μόνο που χρειάζεται είναι να αφήσεις το υποσυνείδητο να αποδεχτεί αυτό που ήδη έχεις μέσα σου. Ο τρόπος που κοιμάσαι γράφει το αύριο σου. Όταν μιλάμε για πρακτική, οι περισσότεροι φαντάζονται τεχνικές, λίστες ελέγχου, βήματα που πρέπει να ακολουθήσουν για να φτάσουν στο αποτέλεσμα. Κάνε αυτό, σκέψου εκείνο, πες τις σωστές λέξεις. Όμως η αληθινή πρακτική δεν έχει τεχνική, δεν έχει φόρμες. Δεν χρειάζεται κανόνες ή εξωτερικά εργαλεία. Η πρακτική που μεταμορφώνει τη ζωή είναι κατάσταση, όχι διαδικασία. Είναι το να είσαι μέσα σε κάτι πλήρως, χωρίς προσπάθεια να το επιβάλλεις ή να το ελέγξεις. 3 λέξεις περιγράφουν αυτή την κατάσταση: βάρος, οικειότητα, φυσικότητα. Βάρος, γιατί όταν νιώθεις ότι κάτι ήδη υπάρχει μέσα σου, δεν προσπαθείς να το ανασηκώσεις ή να το κυνηγήσεις, απλώς το κρατάς. Οικειότητα, γιατί δεν είναι κάτι ξένο, κάτι που πρέπει να επιβεβαιώσεις ή να αποδείξεις. Είναι σαν να επιστρέφεις σε ένα γνώριμο μέρος, σαν να θυμάσαι κάτι που ήδη γνωρίζεις, όχι σαν να προσπαθείς να το φανταστείς για πρώτη φορά. Και φυσικότητα, γιατί δεν υπάρχει ένταση, ούτε πίεση, δεν υπάρχει ανάγκη να δουλέψεις για να το φέρεις στην πραγματικότητα. Απλώς είσαι και η ζωή ανταποκρίνεται σε αυτό που ήδη κατοικεί μέσα σου. Το κλειδί είναι να νιώθεις σαν να θυμάσαι, όχι σαν να φαντάζεσαι, σαν να ανοίγεις μια πόρτα που ήταν πάντα ανοιχτή μέσα σου, σαν να βυθίζεσαι σε μια εμπειρία που ήδη υπήρξε. Όταν η πρακτική γίνεται έτσι, η αλλαγή δεν έρχεται από έξω, ούτε από προσπάθεια. Έρχεται από το να κατοικήσεις το συναίσθημα, να το αφήσεις να γίνει η φυσική σου κατάσταση. Δεν χρειάζονται σημάδια, ούτε αποτελέσματα που να επιβεβαιώνουν ότι δουλεύει. Το μόνο που χρειάζεται είναι η αίσθηση ότι είναι ήδη αληθινό. Κάθε φορά που επιστρέφεις σε αυτή την κατάσταση, κάθε φορά που νιώθεις το βάρος, την οικειότητα και τη φυσικότητα, το υποσυνείδητο καταγράφει, η πραγματικότητα αρχίζει να αναδιατάσσεται και η ζωή σου αρχίζει να συντονίζεται με αυτό που ήδη είσαι. Πολλοί μπερδεύουν την πίστη με την ανάγκη για απόδειξη. Νομίζουν ότι πίστη σημαίνει να πιστεύεις μόνο όταν βλέπεις σημάδια, όταν οι συνθήκες σε επιβεβαιώνουν, όταν η πραγματικότητα σου λέει ότι είναι σωστό. Όμως αυτή δεν είναι πίστη. Είναι εξάρτηση από το έξω. Είναι η υποταγή στη λογική του κόσμου, όπου το αληθινό μετριέται μόνο με ορατά αποτελέσματα. Και όσο ψάχνεις για σημάδια, τόσο δηλώνεις μέσα σου ότι δεν πιστεύεις πραγματικά.
Η πραγματική πίστη είναι αόρατη, ήρεμη, εσωτερική βεβαιότητα. Είναι η βαθιά γνώση ότι αυτό που έχεις ήδη κατοικήσει μέσα σου θα εκδηλωθεί. Δεν χρειάζεται να κοιτάς έξω, να ελέγχεις ή να αναζητάς επιβεβαίωση. Η πίστη δεν ρωτάει αν έγινε. Η πίστη ξέρει ότι είναι ήδη αληθινό ακόμα κι αν το μάτι σου δεν το βλέπει. Είναι μια εσωτερική σταθερότητα, η αίσθηση ότι η ζωή σου ήδη κινείται προς το επιθυμητό αποτέλεσμα, ανεξάρτητα από τα φαινόμενα. Η παγίδα του ψάχνω σημάδια είναι ύπουλη. Κάθε φορά που γυρνάς να ελέγξεις αν η επιθυμία σου εμφανίζεται, κάθε φορά που ζητάς από το σύμπαν να σε πείσει, καταγράφεις μέσα σου την αμφιβολία και αυτή η αμφιβολία ακυρώνει τη δημιουργία πριν καν ξεκινήσει. Η πίστη δεν χρειάζεται απόδειξη, γιατί η ίδια είναι η απόδειξη. Το να πιστεύεις σημαίνει να ζεις σαν να έχει ήδη γίνει, να νιώθεις σαν να είναι ήδη εδώ, να μην αφήνεις κανένα σημάδι να ορίσει την αλήθεια σου. Όταν κατανοήσεις αυτό, κάθε στιγμή γίνεται ευκαιρία να επιβεβαιώσεις μέσα σου την πίστη σου. Κάθε δράση, κάθε ανάσα, κάθε σκέψη προέρχεται από αυτή την αίσθηση βεβαιότητας. Δεν περιμένεις τίποτα έξω. Δεν ανησυχείς για το πότε ή το πώς. Η πραγματική πίστη δεν ακολουθεί το χρόνο ούτε τα γεγονότα. Υπάρχει πριν εμφανιστούν. Και τότε η ζωή σου αρχίζει να μεταμορφώνεται σιωπηρά. Οι καταστάσεις, οι άνθρωποι, οι ευκαιρίες αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται χωρίς πίεση, χωρίς προσπάθεια. Η πίστη γίνεται η εσωτερική σου πυξίδα, η αόρατη δύναμη που κινεί τα πάντα. Όποιος ζητά σημάδια δηλώνει ότι δεν πιστεύει. Και αν σταματήσεις να τα ψάχνεις, η πίστη σου γίνεται αδιάψευστη και η πραγματικότητα σου θα ακολουθήσει. Κάθε δημιουργία ξεκινά με ένα σπόρο, ένα μικρό αόρατο σήμα μέσα σου, μια επιθυμία που μόλις γεννήθηκε. Στο ξεκίνημά του φαίνεται ασήμαντο, αδύναμο, σχεδόν ακαταλαβίστικο και όμως μέσα σε αυτόν τον σπόρο κρύβεται όλη η δύναμη του μέλλοντος σου. Το πρόβλημα είναι η ανυπομονησία. Θέλουμε να δούμε αποτελέσματα αμέσως, να πιάσουμε με τα χέρια μας την επιθυμία πριν καν βρει τη ρίζα της. Κάθε φορά που προσπαθούμε να επιταχύνουμε τη διαδικασία, να ελέγξουμε ή να αναγκάσουμε τη ζωή να ακολουθήσει τα σχέδιά μας, καταστρέφουμε την φυσική ροή της δημιουργίας. Η σιωπή είναι η κρυφή δύναμη αυτού του σταδίου. Ο σπόρος χρειάζεται χρόνο και χώρο για να αναπτυχθεί και αυτό που δεν φαίνεται είναι συχνά το πιο δυνατό. Κάτω από την επιφάνεια, οι δυνάμεις του σύμπαντος δουλεύουν αθόρυβα, ευθυγραμμίζοντας ανθρώπους, συνθήκες και ευκαιρίες, ώστε να μπορέσει η επιθυμία να εκδηλωθεί. Η εμπιστοσύνη σε αυτή την αόρατη διεργασία είναι αυτό που ξεχωρίζει αυτούς που δημιουργούν αβίαστα από εκείνους που παλεύουν και αποτυγχάνουν να προσελκύσουν τη ζωή που θέλουν. Δεν χρειάζεται να γνωρίζεις τον τρόπο ή τη στιγμή που θα φανεί η αλλαγή. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μείνεις συντονισμένος με την εσωτερική αίσθηση του «ήδη είναι δικό σου». Όταν σπέρνεις μέσα σου την αίσθηση της πληρότητας, της αυθονίας, της αγάπης ή της επιτυχίας, η ζωή αρχίζει να αντιδρά σύμφωνα με αυτό που έχεις ήδη αποδεχτεί. Και κάθε φορά που επιτρέπεις τον σπόρο να μεγαλώσει σε σιωπή, χωρίς πίεση και χωρίς ανυπομονησία, η ενέργεια που τον θρέφει δυναμώνει και η υλοποίηση γίνεται αναπόφευκτη. Η μεγαλύτερη παγίδα είναι να κοιτάζεις έξω, να ψάχνεις σημάδια, να βιάζεσαι να δεις αποτέλεσμα. Κάθε παρέμβαση πριν την ώρα της καθυστερεί την εκδήλωση. Κάθε αμφιβολία αποδυναμώνει τη σιωπηλή δύναμη που ήδη εργάζεται για σένα. Αλλά αν σταθείς στην εμπιστοσύνη, αν κατοικήσεις το συναίσθημα της ολοκλήρωσης και αφήσεις τον σπόρο στην ησυχία του, τότε η ζωή θα ακολουθήσει τη δική της τέλεια ροή. Το πιο δυνατό στάδιο της δημιουργίας είναι αυτό που δεν φαίνεται
και μόνο όποιος μαθαίνει να σιωπά και να εμπιστεύεται θα δει τον σπόρο του να ανθίζει με τον πιο φυσικό, μαγικό τρόπο. Κάθε στιγμή αυτού του ταξιδιού, κάθε λέξη και εικόνα που άφησε ίχνος μέσα σου, έχει έναν μόνο σκοπό, να σου θυμίσει κάτι που ήξερες πάντα, αλλά ίσως είχες ξεχάσει. Ότι η ζωή δεν απαιτεί προσπάθεια, ούτε επιβεβαίωση από το έξω, ούτε αδιάκοπη αναζήτηση. Όλα όσα επιθυμείς δεν βρίσκονται έξω, ούτε έρχονται σαν ανταμοιβή για τον κόπο σου. Υπάρχουν ήδη μέσα σου, έτοιμα να γίνουν αλήθεια τη στιγμή που θα τα νιώσεις σαν να είναι δικά σου τώρα. Κάθε ενότητα που μιλήσαμε, από την αόρατη δύναμη του συναισθήματος μέχρι την σιωπή πριν τον ύπνο, οδηγεί σε αυτό. Η δημιουργία ξεκινά μέσα σου, πριν εμφανιστεί έξω. Και η πιο απόλυτη, μη διαπραγματεύσιμη δήλωση που μπορείς να κρατήσεις είναι αυτή. Δεν είσαι εδώ για να ζητάς, είσαι εδώ για να νιώθεις. Δεν έχει σημασία αν το βλέπεις, αν το ακούς ή αν το καταλαβαίνεις με το νου σου. Το μόνο που μετράει είναι η αίσθηση που γεμίζει το σώμα σου, την καρδιά σου, το χρόνο σου. Όταν κατοικείς αυτή την αίσθηση, κάθε σκέψη, κάθε σχέδιο, κάθε επιθυμία αρχίζει να ευθυγραμμίζεται με αυτό που ήδη είσαι. Το παρόν δεν είναι απλώς μια στιγμή ανάμεσα σε παρελθόν και μέλλον. Είναι η μόνη πύλη. Είναι η στιγμή όπου η αλήθεια σου μπορεί να γίνει ορατή, όπου η επιθυμία σου μπορεί να μεταμορφωθεί σε ζωή χωρίς πίεση, χωρίς αναμονή, χωρίς αναζήτηση. Αν κάτι μέσα σου αναγνώρισε αυτή την αλήθεια, αν ένιωσες για μια στιγμή την πλήρη ισχύ αυτού που είπαμε, τότε κάνε αυτό το μικρό αλλά σημαντικό βήμα. Γράψε στα σχόλια «Νιώθω». Με αυτόν τον τρόπο δεν δηλώνεις απλώς ότι καταλαβαίνεις. Δηλώνεις ότι κατοικείς, ότι επιτρέπεις τον εαυτό σου να είναι ήδη εκεί που θέλεις να φτάσει. Η ενέργεια αυτής της στιγμής, η αίσθηση που κρατάς, είναι η υπαρξιακή σφραγίδα που μετατρέπει όλα τα λόγια σε ζωή, όλα τα όνειρα σε πραγματικότητα. Και από εδώ και πέρα, κάθε αναπνοή, κάθε στιγμή που νιώθεις, γράφει την ιστορία του δικού σου αύριο. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.